Η παραλία του Lady Smile είναι η μεγαλύτερη της Λεμεσού και αποτελεί αγαπημένη παραλία όχι μόνο των Λεμεσιανών, αλλά και των επισκεπτών από όλη την Κύπρο. Σύντομα, αναμένεται να ξεκινήσουν και τα έργα ανάπλασης του δρόμου, που στόχο έχουν τη βελτίωση της πρόσβασης του κοινού στην περιοχή. Θα γίνει οριοθέτηση και ρύθμιση της ανεξέλεγκτης κατάστασης που χαρακτηρίζει σήμερα την περιοχή. Σύμφωνα με τις περιβαλλοντικές οργανώσεις, στην εν λόγω μελέτη δεν λήφθηκαν σημαντικές αποφάσεις για την προστασία των οικότοπων της περιοχής. Ο δρόμος του Lady Smile, στο ρυθμιστικό πλαίσιο που μας έχει παρουσιαστεί από το Δήμο Λεμεσού, συμπεριλαμβάνει έναν σκυρόδεμα υδατοπέρατο, συμπεριλαμβάνει κυκλικούς κόμβους, συμπεριλαμβάνει ποδηλατόδρομους και άλλα λοιπά. Αυτό δεν είναι συμβατό μαζί με την περιοχή, μαζί με τη φύση της περιοχής και δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα. Όπως είναι η εύκολη διέλευση των αυτοκινήτων, η διέλευση των αυτοκινήτων με αυξημένη ταχύτητα, η οποία θα δημιουργήσει μεγάλη ενοχληρία στην περιοχή, ο φωτισμός, δεν μπορείς να έχεις έναν δρόμο χωρίς φώτα, αλλά επίσης και σε ποιους θα επιτραπεί σε εισαγωγικά η πρόσβαση. Η παραλία του Lady Smile είναι για το κοινό, είναι για όλους. Δεν γίνεται να δημιουργούμε και να κατασκευάζουμε έναν δρόμο ο οποίος θα έχει και θα δημιουργεί πρόσβαση και χώρους στάθμευσης μόνο για τους χώρους εστίασης που δραστηριοποιούνται στην περιοχή. Έχω παρατηρήσει ότι πέραν από αυτοκίνητα κυκλοφορούν και πολλές τετράτροχες, οι λεγόμενες γουρούνες στην περιοχή. Ναι, οι γουρούνες, οι τετράτροχες είναι πάρα πολύ μεγάλο θέμα, διότι κινούνται με αυξημένες ταχύτητες, άρα δημιουργούν πολλά προβλήματα στην περιοχή και επίσης εισέρχονται μέσα στο ευαίσθητο οικοσύστημα του υγροβιότοπου. Το θέμα που θέλουμε να αναδείξουμε στο συγκεκριμένο πλαίσιο είναι η υποστήριξη της αστυνόμευσης της περιοχής, η εφαρμογή των εκάστοτε νομοθεσιών και επίσης η εφαρμογή ενός συλλογικού πλαισίου για μείωση των αρνητικών περιβαλλοντικών επιπτώσεων που υπάρχουν στην περιοχή. Η συγκεκριμένη περιοχή που βρισκόμαστε, η παραλία του Lady Smile, δέχεται κάποιες πιέσεις? Φυσικά δέχεται πιέσεις. Καταρχάς βρισκόμαστε δίπλα από το δρόμο. Άρα φαντάζεστε ότι όταν έχεις δίπλα από μια περιοχή δρόμο, αμέσως γίνεται η πρόσβαση στον κόσμο πιο εύκολη, άρα πολλαπλασιάζεται ο κόσμος που προσέρχεται στην περιοχή. Αν κοιτάξετε γύρω σας, έχουμε επίσης κάποιες αναπτύξεις στην περιοχή, κάποια εστιατόρια, τα οποία είναι ακόμα μία πίεση στο όλο οικοσύστημα εδώ το παράλιο. Θα δείτε μέσα στη θάλασσα κάποια φουσκωτά, κάποιες άλλες μικροεπεμβάσεις στην περιοχή, έχουμε κρεβατάκια, έχουμε ομπρέλες. Όλα αυτά ασκούν τεράστια πίεση στην περιοχή, στα είδη που βρίσκουμε στην περιοχή και στο πόσο να αφήνουν χώρο για τα είδη που χρειάζονται όντως στην περιοχή να μπορούν είτε να φωλιάσουν, είτε να είναι ο χώρος τροφοληψίας τους, είτε είναι ο χώρος ξεκούρασης τους, αναλόγως. Άρα φαντάζομαι και η συγκεκριμένη περιοχή που βρισκόμαστε δεν σηκώνει άλλες αναπτύξεις. Σίγουρα δεν σηκώνει άλλες αναπτύξεις και σίγουρα οι υφιστάμενες αναπτύξεις πρέπει να ρυθμιστούν με τρόπο ούτως ώστε να μειωθεί όσον το δυνατόν περισσότερο ο σημερινός αντίκτυπος που έχουν στην περιοχή. Ένα μείζον θέμα, το θέμα του Lady Smile γενικότερα, που είναι η πιο σημαντική παραλία
στην Ανατολική Μεσόγειο. Και σε συνδυασμό με τον παρακείμενο βιότοπο, θεωρώ ότι είναι ο μεγαλύτερος εθνικός πλούτος που διαθέτει η Κύπρος αυτή τη στιγμή και όχι μόνο. Δεν είναι τυχαίο που υπάρχει προστασία από διεθνείς συμβάσεις και ούτω καθεξής. Υπήρχε εδώ και χρόνια ένα ζήτημα με τον δρόμο του Lady Ismail. Ήταν ένας δρόμος ο οποίος δεν συντηρείται κανονικά, ένας δρόμος ο οποίος δεν είχε καμία από τις απαιτούμενες προδιαγραφές, ένας δρόμος που χρησιμοποιείται από πάρα πολλοί κόσμο που αγαπά το Lady Ismail και πάει στο Lady Ismail. Γενικότερα η περιοχή υπέστη μια βάναυση, άναρχη παρέμβαση από ιδιωτικές αναπτύξεις και θεωρήθηκε από την πολιτεία γενικότερα ότι εάν αφήνεται αυτή η διαδικασία να συνεχιστεί, τότε θα επέρχεται μια καταστροφή στον φυσικό πλούτο του Lady Ismail. Έτσι, πριν κάποια χρόνια, το Τμήμα Πολεοδομίας και Οικήσεως, σε συνεννόηση με τους αρμόδιους οργανισμούς, προχώρησε σε ένα master plan, σε ένα προκαταρκτικό ρυθμιστικό σχέδιο για ένα δρόμο φιλικό προς το περιβάλλον, που να σέβεται τον παρακείμενο βιότοπο, να σέβεται τις χελώνες, τα πουλιά, τα φυτά, γιατί πρόκειται για μια εξαιρετικής περιβαλλοντικής σημασίας περιοχή, ούτως ώστε να τεθεί έναν τέρμα σε αυτή τη σταδιακή καταστροφή του χώρου, με μια ελάχιστη δυνατή παρέμβαση. Μέσα από την δημιουργία ενός περιβαλλοντικά φιλικού δρόμου από υλικά τα οποία να είναι υδατοπερατά, που να έχουν όλες τις προδιαγραφές μιας ανάλογης κατασκευής, επιχειρείται η προστασία από την ανεξέλεκτη καταστροφή που επέρχεται με το να αφαιθούν τα πράγματα ως είναι. Στόχος δεν είναι να γίνει το Lady Ismail μια Μύκονος. Δεν είναι αυτός ο στόχος, ούτε αυτή η φύση του Lady Ismail. Στόχος είναι να παραμείνει μια περιοχή με έντονα περιβαλλοντικά στοιχεία, που να έλκει επισκέπτες οι οποίοι έχουν ειδικά ενδιαφέροντα, όπως το bird watching, όπως η παρακολούθηση της χλωρίδας. Άρα στοχεύεται να γίνει ένας δρόμος ο οποίος θα βοηθήσει όχι την αύξηση, την άμετρη των τουριστών εκεί. Μέσα από μέτρα όπως το Park and Ride, για παράδειγμα, θα προσπαθήσουμε να ελαχιστοποιήσουμε την χρήση του δρόμου. Θα είναι ένας δρόμος ήπιας κυκλοφορίας, με μέτρα κυκλοφοριακής ύφεσης, με τη χρήση του λεωφορείου, του ποδηλάτου, της πεζοπορίας, ακριβώς για να προστατεύσουμε τη φύση. Όπως είναι όμως η κατάσταση, δημιουργούνται ζητήματα που δεν συνάδουν με την ανάγκη προστασίας της περιοχής. Εμείς διαχειριζόμαστε άμεσα τα θέματα, την ανάπτυξη η οποία γίνεται μέσα στα όρια των βάσεων, αλλά ακόμα και εκεί αυτό γίνεται σε άμεση συνεργασία με την Κυπριακή Δημοκρατία. Δηλαδή, για παράδειγμα, το σχέδιο ανάπτυξης, το οποίο έγινε πρόσφατα, έχει ξεκινήσει η λειτουργία πέρσι, έγινε μετά από πάρα πολλή διαβούλευση με την Κυπριακή Δημοκρατία. Αυτή τη στιγμή το Lady Ismail προσελκύει ένα συγκεκριμένο είδος τουρισμού, το οποίο πολλές φορές αφήνει και πολλά χρήματα. Δεν ξέρω αν υπάρχουν και κάποιοι σχεδιασμοί για το πώς θα αλλάξει το είδος του τουρισμού στην περιοχή. Εμείς θέλουμε το Lady Ismail να παραμείνει μια λαϊκή πλάζ. Δεν θέλουμε να παραμείνει μια πλάζ για τους λίγους. Όπως τείνει να διαμορφωθεί τώρα με κάποια από τα κέντρα τα οποία λειτουργούν, με καθεστώς που επέτρεψαν οι βάσεις, τα οποία κέντρα είναι απρόσιτα για τον λαϊκό κόσμο.
Εμείς θέλουμε να δημιουργηθούν τέτοιες ήπιες υποδομές, φιλικές προς το περιβάλλον, που να δίνουν την ευκαιρία στον λαό, στην κοινωνία των πολιτών, στις μεγάλες μάζες του κόσμου που θέλει να πάει να χαρεί το Ladies Mile, χωρίς να χρειαστεί να ξοδεύσει τεράστια ποσά είτε για μια ομπρέλα, είτε για έναν σάντουιτ, είτε για ένα φαΐν. Και αυτού του είδους τις υποδομές θα προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε μέσα από τη δημιουργία του δρόμου, παράπλευρα και παράλληλα να δοθεί ευκαιρία να δημιουργηθούν και υποδομές που θα βοηθήσουν στο να παραμείνει η πλάση του Ladies Mile μια λαϊκή πλάση. Η νομοθεσία των βάσεων, βάσει των συμφωνιών που υπάρχουν, ακολουθεί σχεδόν πιστά τη νομοθεσία της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δηλαδή, όταν θεσπίζεται κάποιος νόμος στην Κυπριακή Δημοκρατία, ο οποίος απορρέει είτε από τις υποχρεώσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε αλλιώς, οι βάσεις έχουν την υποχρέωση να τον θεσπίσουν κατά το δυνατόν. Στην πράξη αυτό σημαίνει ότι θεσπίζουμε πάνω από το 99% της κυπριακής νομοθεσίας, οπότε η νομοθεσία που ισχύει σε ολόκληρη την Κύπρο είναι η ίδια, τόσο στις βάσεις όσο και στην Κυπριακή Δημοκρατία, και ίσως είναι χαρακτηριστικό να πούμε ότι με βάση αυτή την υποχρέωση και αυτές τις διαδικασίες έχουμε εγκηρύξει ένα πολύ μεγάλο μέρος το βάσιο, σχεδόν το 40%, σε κάτι αντίστοιχο των προστατευόμενων περιοχών του δικτύου Natura της Κυπριακής Δημοκρατίας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα υπάρχει συνεργασία μεταξύ των δύο. Υπάρχει στενή συνεργασία και είμαστε ευγνώμονες στην Κυπριακή Δημοκρατία. Είναι γνωστό ευρύτατα ότι το περιβάλλον δεν αναγνωρίζει ούτε όρια, ούτε σύνορα, ούτε δικαιοδοσίες. Το περιβάλλον έχει τους δικούς του κανόνες και πρέπει να τους σεβαστούμε. Νομοσχέδια υπάρχουν, κυρώσεις υπάρχουν ή δεν υπάρχουν? Και τούτη είναι πάρα πολύ εύστοχη ερώτηση, επειδή στη δημοκρατία τελευταία χρόνια, που το 4 που είναι εντάξει μας, υπάρχει μια πίεση από τις Βρυξέλλες για σωστή εφαρμογή του ευρωπαϊκού πλαισίου για την προστασία της φύσης και βοήθησε. Βοήθησε. Ενίσχυε το στις βάσεις, επειδή είναι εκτός. Οπότε, εμείς, σαν μη κυβερνητική οργάνωση που ασχολούμαστε με την προστασία της φύσης, δεν μπορούμε να πάμε στην Ευρώπη και να πούμε: παιδιά, κάνουμε ό,τι μπορούσαμε σε επίπεδο Κύπρου, αλλά δεν μας βοηθήσετε. Το χαρτί, να θέλεις, δεν το έχουμε στην περίπτωση των βάσεων. Παρατηρούμε ότι στην περιοχή συνεχίζουν οι αναπτύξεις και θα έχουμε στο μέλλον κι άλλες. Μπορεί με κάποιον τρόπο να σωθεί η περιοχή εκεί? Είναι το μεγάλο ερώτημα, ναι. Μπορεί και πρέπει. Εύκολο δεν είναι εύκολο, διότι η πίεση που την ανάπτυξη είναι τεράστια και αυξάνεται. Οι αξιολογήσεις που πρέπει να γίνονται πριν να εγκρίνονται οι αναπτύξεις μέχρι τη στιγμή δεν έχουν γίνει ή δεν έχουν γίνει στο βάθος που πρέπει για μια τόσο σημαντική περιοχή για τη φύση, για τη βιοποικιλότητα. Οπότε έχουμε κάποια δεδομένα που έχουν αλλάξει και αλλάζουν. Τι μπορούμε να κάνουμε? Πρέπει να γίνει μια επένδυση στην διαχείριση. Αν θέλουμε να διατηρήσουμε, και εμείς λέμε ότι πρέπει να διατηρήσουμε τη φυσική αξία της περιοχής, τότε ναι, πρέπει να γίνει μια διαχείριση στην επισκεψιμότητα, στο πώς και πότε πηγαίνει ο κόσμος σε κάποιες περιοχές. Ξέρουμε ποιες είναι οι πιο ευαίσθητες περιοχές. Και στο νερό, στην υδρολογία. Πρέπει να το δούμε όλο πώς λειτουργεί το σύστημα. Έχουμε δει τεράστιες αλλαγές τα τελευταία χρόνια. Αν ήσετε πάει στη λίμνη μακριά στο Ζακάτσι πριν 10 χρόνια, θα βλέπετε μια λίμνη.
που ήταν σημαντική για πάρα πολλά είδη. Η βαλτόπαπια είναι ένα καλό παράδειγμα. Ένα απειλούμενο είδη που φωλιάζαν και σε πολλά λίγους άλλους τόπους σε όλη την Κύπρο. Σήμερα είναι μόνο καλαμιώνας. Έχει γίνει πλήρης κατάληψη, φυσική εξέλιξη, αλλά πίσω από την εξέλιξη είναι κάποιες αλλαγές στην μητρολογία. Στην ποσότητα και στην ποιότητα του νερού που μπαίνει στο σύστημα. Όλα αυτά πρέπει να τα δούμε και πρέπει να γίνει μια διαχείριση. Εύκολο δεν είναι, αλλά εμείς επιμένουμε ότι πρώτον μπορεί να γίνει και δεύτερον πρέπει να γίνει. Θεωρούμε ότι θα πρέπει να γίνει μια ολιστική στρατηγική μελέτη διαχείρισης του υγροβιότοπου της Αλικής Ακροτορείου και ως προς τούτο θα πρέπει να υπάρξει εμπλοκή όλων των αρμόδιων κυβερνητικών φορέων, δηλαδή του Τμήματος Περιβάλλοντος, του Τμήματος Αναπτύξεως Υδάτων, του Τμήματος Πολεοδημίας και Οικήσεως, του Τμήματος Δημοσίων Έργων, του Τμήματος Αλιάς και Θαλασσίων Ερευνών, της Υπηρεσίας Θύρας και βεβαίως και των Βρετανικών Βάσεων, γιατί ένα μεγάλο μέρος της περιοχής βρίσκεται στην κυριαρχία των Βρετανικών Βάσεων. Αλλά θα πρέπει αυτή η μελέτη να δει εις βάθος χρόνου και να μελετήσει όλες τις παραμέτρους που ενδεχομένως να επηρεάζουν την Αλική Ακροτηρίου. Πρόκειται για ένα πάρα πολύ μεγάλο έργο, για το οποίο χρειάζεται συντονισμός από το κεντρικό κράτος και χρειάζεται επίσης στήριξη οικονομική και πολιτική στήριξη για να μπορέσει αυτή η μεγάλη στρατηγική μελέτη να εκπονηθεί με αξιοπιστία και να φέρει και καλά αποτελέσματα. Με τις αναπτύξεις έχουμε πάντα την επιλογή του πού. Αλλά η χελώνα ή το νανοπλουμίδι που φωλιάζει στο Ladies Mile, η βαλτόπαπια που αναφέραμε πριν, δεν έχουν την επιλογή. Τι είναι το βιότοπο χρειάζονται. Και τούτοι οι βιότοποι είναι ελάχιστοι. Εμείς μπορούμε, η φύση δεν μπορεί. Οπότε εμπάνω μας να αφήσουμε κάποιο χώρο για τη φύση. Έτσι. Εύκολο δεν είναι, αλλά υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα από όλη την Ευρώπη και όχι μόνο για το πώς μπορείς να το πετύχεις. Υπάρχουν πάρα πολλά καλά παραδείγματα. Περιοχών που έχουν διατηρηθεί, έχουν τη φυσικότητα τους, τον πλούτο τους, προσελκύουν επισκέπτες για τούτον, αλλά χρησιμοποιούνται και για άλλους σκοπούς. Μπορεί να γίνει. Μπορεί να γίνει και πρέπει να γίνει. Το κρίνο του γυαλού το συναντάμε ανθισμένο σε αρκετά σημεία της παραλίας του Ladies Mile από τον Αύγουστο μέχρι και τον Οκτώβριο. Το κρίνο του γυαλού περιλαμβάνεται στο κόκκινο βιβλίο της χλωρίδας της Κύπρου, όπου χαρακτηρίζεται ως εγγύς απειλούμενο. Η παραλία του Ladies Mile είναι μια πάρα πολύ σημαντική περιοχή, τόσο από φυσικής άποψης, όσο και από άποψης του κόσμου, σαν ιστορικά, όπου έρχεται ο κόσμος εδώ για να απολαύσει την παραλία. Εξού και το όνομά της. Εδώ στην περιοχή θα δούμε πάρα πολλά είδη, τα οποία είτε φωλιάζουν είτε φύονται στην περιοχή. Και τούτον είναι λόγω των σημαντικών τύπων οικοτόπων που βρίσκουμε στην περιοχή. Αν κοιτάξετε γύρω σας, έχουμε εθνικά συστήματα, αμμοθήνες, οι οποίες... Αμμόλοφους θα τους έλεγα εγώ. Αμμόλοφοι, ναι, που πιο επιστημονικά ονομάζονται αμμοθήνες. Είναι οι σύρσεις του άμμου που έρχεται με τον άνεμο και δημιουργεί τούτους τους αμμόλοφους. Όμως είναι ένας σημαντικός τύπος οικοσυστήματος, ο οποίος φιλοξενεί πολλά διαφορετικά είδη. Μπορούμε να δούμε, τώρα είμαστε τυχεροί γιατί είναι η περίοδος ανθοφορίας για το κρινάκι της θάλασσας, που είναι έναν εγγύς απειλούμενο είδος, είναι μέσα στο κόκκινο βιβλίο της Κύπρου και απειλείται
ιδιαίτερα γιατί απειλείται ο οικότοπος του. Υπάρχει τεράστια πίεση στον οικότοπο του. Ο πληθυσμός του φυτού δέχεται μεγάλη πίεση λόγω της έντονης ανθρώπινης δραστηριότητας στην περιοχή της παραλίας. Πέραν όμως της χερσονήσου του ακροτηρίου, το κρίνο του γυαλού το συναντάμε στο Εθνικό Δασικό Πάρκο Ακάμα, την Αγία Νάπα και τον Πρωταρά. Αν και η εικόνα παραπέμπει σε έρημο, οι αμόλοφοι αυτοί είναι ζωτικής σημασίας αφού απορροφούν την ενέργεια των κυμάτων, αποτρέποντας με αυτόν τον τρόπο τη διάβρωση των παράκτιων περιοχών. Οι αμμοθήνες αποτελούν καταφύγιο για σπάνια φυτά και ζώα, τα οποία έχουν προσαρμοστεί ειδικά σε αυτές τις συνθήκες. Οι αμόλοφοι ακροτηρίου φιλοξενούν θαλάσσιες χελώνες που βρίσκουν καταφύγιο για να γεννήσουν το καλοκαίρι κάτω από αυτούς. Επίσης θα δούμε και σημαντικά είδη όπως είναι οι δύο θαλάσσιες χελώνες που φωλιάζουν στην περιοχή, η πράσινη χελώνα και η καρέτα-καρέτα, και σε τούτο το σημείο βλέπουμε πίσω και μια φωλιά η οποία προστατεύεται με κλωβό η φωλιά της χελώνας για να μην υπάρξει οποιαδήποτε ενοχλήση είτε από τον κόσμο που περνά είτε από αλεπούδες που βρίσκουμε στην περιοχή. Οι χελώνες στη Χερσόνησο ακροτηρίου γεννούν κάθε 2 με 4 χρόνια, από τα τέλη Μαΐου μέχρι και τα μέσα Αυγούστου. Κατά τη διάρκεια της νύχτας βγαίνουν στην παραλία και επιλέγουν το κατάλληλο μέρος. Η χελώνα δημιουργεί στην άμμο ένα βαθούλωμα και με τα πίσω πτερίγια σκαβιλάκο στην άμμο 50-70 περίπου εκατοστών, όπου γεννά κατά μέσο όρο 120 αυγά. Η περίοδος εκκόλαψης διαρκεί περίπου 7 εβδομάδες. Η χελώνα σκεπάζει τον αυγοθάλαμο και καμοφλάρει όλη την περιοχή της φωλιάς πετώντας στεγνή άμμο με τα μπροστινά της πτερίγια. Μόνο το 60 με 70% των αυγών θα εκκολαφθούν. Το φύλλο εξαρτάται πάντα από τη θερμοκρασία της άμμου. Πέραν από φυσικός θησαυρός, η περιοχή ακροτηρίου διαθέτει και πλούσιο αρχαιολογικό θησαυρό. Στη δυτική πλευρά θα δεις αρχαίο ναυάγιο καραβιού των ρωμαϊκών χρόνων. Στις τοποθεσίες κάτω και πάνω καταλύματα υπάρχουν αρχαία κατάλοιπα των πρωτοβυζαντινών χρόνων που περιλαμβάνουν και στα ερείπια της βασιλικής με ψηφιδωτό δάπεδο. Στους απόκρημνους κάθετους βράχους κατά μήκος της αχτής στο νότιο άκρο της Χερσονήσου υπάρχουν λαξευτοί τάφοι και πέτρινες σαρκοφάγοι. Στην περιοχή συναντάμε και το λιβάδι ακροτηρίου ή όπως το ονόμασαν πολύ αργότερα οι κάτοικοι των γύρω χωριών, Καλαμιώνας Φασουρίου. Στην έκταση 65 εκταρίων περίπου, την οποία περίφραξαν και έδωσαν άδεια σε κάτοικους του ακροτηρίου να δημιουργήσουν ένα πανέμορφο βιολογικό σκηνικό, μέσα στο οποίο τοποθέτησαν ανοιχτές φάρμες με την Κυπριακή Αγελάδα να κυριαρχεί στο χώρο. Η περίφραξη του χώρου ακολουθεί παράλληλα την πορεία του δρόμου, δίνοντας έτσι την ευκαιρία στον επισκέπτη και ειδικά στα μικρά παιδιά να δουν και να παρακολουθήσουν τα μεγάλα αυτά ζώα, τα οποία βοηθούν στη μη εξάπλωση των καλαμιώνων.
Λοιπόν, κύριε Ανδρέα μου, θέλω να μου μιλήσεις λίγο για τις αγελάδες του ακροτηρίου. Μαζευτήκαν και αρκετές εδώ. Οι αγελάδες του ακροτηρίου υπήρχαν εδώ στο λιβάδι προ πολλών χρόνων και τελευταίως ήρθε το περιβαλλοντικό του ακροτηρίου και δημιούργησε το περίφραξη και εξαπολυθήκαν οι αγελάδες, πολλαπλασιαστήκαν και δείχνουν να είναι ευτυχισμένες αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Εσείς πόσα χρόνια ασχολείστε με το συγκεκριμένο επάγγελμα? Εγώ συγκεκριμένα γεννήθηκα στο λιβάδι πιο κάτω στην περιοχή. Ναι. Το 1954. Θυμάστε που πάντα με τις αγελάδες? Που πάντα. Υπόψη σας ότι προηγουμένως ο Καλαμιώνας ήταν εδώ. Ναι. Με τη βοήθεια των αγελάδων συγκρατήθηκε ο Καλαμιώνας σε ένα σημείο. Και ακόμα υπάρχει νερό. Υπάρχει νερό. Άρα μόνο καλό κάνουν στην περιοχή οι αγελάδες. Μόνο καλό. Υπάρχει νερό. Αν δεν υπήρχε το νερό δεν θα υπήρχε καλάμι, θα ήταν ένας κάμπος. Ναι. Δυστυχώς όπου χτυπήσαμε πόρτες ήταν κλειστές όλες για το νερό. Και παραμένει η κατάσταση ως έχει. Θεωρείται ένας από τους μεγαλύτερους υγροβιότοπους της Ανατολικής Μεσογείου. Ένας φυσικός θησαυρός που τα τελευταία χρόνια ταλαιπωρείται λόγω των αναπτυξιακών έργων της περιοχής.